Όπως τονίστηκε νωρίτερα από τον κύριο Φίλιππο Σκληρό, τον Αντιδήμαρχο, έχουμε τουριστική περίοδο η οποία θα πρέπει να μας απασχολήσει και η οποία έρχεται. Και σύμφωνα με την ίσπραξη που έχω από πλευράς παραστάσεων και πληροφοριών, αναμένεται να είναι εκρηκτική περίοδος. Νομίζω ότι τα δείγματα γραφής που έχουν αυτή τη στιγμή οι επιχειρούντες με την ευρύτερη έννοια στον τουρισμό είναι περισσότερο από ενθαρρυντικά. Νομίζω ότι αν όλα πάνε καλά θα ζήσουμε εποχές πριν το 2019, προ-κορονοϊού. Ως εκ τούτου λοιπόν, πιστεύω ότι θα πρέπει να καταβάλει η Δημοτική Αρχή τη μέγιστη των προσπαθειών προκειμένου να την βρει έτοιμη αυτή η προοπτική. Ένα φλέγον ζήτημα, ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, είναι το ζήτημα, για τα καλοκαίρια εννοώ, των πυρκαγιών. Το ζήτημα της πολιτικής προστασίας, το ζήτημα της δημιουργίας αντιπυρικών ζωνών και είναι ένα θέμα που πάνω στο οποίο θα ήθελα μια πληροφόρηση. Γνωρίζω ότι η πολιτεία έχει διαθέσει στο Δήμο Λευκάδας κονδύλια, τα οποία, εκ των οποίων ένα γύρω στα 75.000 προορίζεται προς αξιοποίηση και μάλιστα έχει γίνει και ο σχετικός, νομίζω, διαγωνισμός για την Δημοτική Ενότητα Απολωνίων, ένα δεύτερο γύρω στις 60.000 για το Δήμο Ηλωμένου και δεν ξέρω, παρακαλώ οι αρμόδιοι να με πληροφορήσουν, νομίζω πως υπάρχει και κάποιο κονδύλιο για τα νησιά, για Κάλαμο, Καστό. Θα ήθελα σε αυτό, παρακαλώ, να έχουμε μια πληροφόρηση. Πληροφορήθηκα ότι αναφορικά με την πρώτη προοπτική, δηλαδή τη Δημοτική Ενότητα Απολωνίων, ο Σονούπο θα ξεκινήσει, ότι είμαστε μπροστά στην προοπτική, να αξιοποιηθεί το συγκεκριμένο κονδύλιο. Θέλω να μου πει ο αρμόδιος αντιδήμαρχος, ο οποίος κίνησε τη διαδικασία αυτή και νομίζω πως είναι ο κύριος Λίκδας, ως υπεύθυνος δημοσίων έργων, σε συνεργασία φαντάζομαι με τον κύριο Τσιρογιάννη και με τον δήμαρχο, τι γίνεται με το Δήμο Ηλωμένου. Θα είμαστε έτοιμοι για το καλοκαίρι. Θα έχουν αξιοποιηθεί τα κονδύλια. Θα έχουν δημιουργηθεί αυτές οι απαιτούμενες αντιπυρικές ζώνες ώστε να αντιμετωπιστούν ενδεχόμενα φαινόμενα. Είμαστε έτοιμοι από πλευράς αντιπυρικής προστασίας από σήμερα μέχρι τον Ιούνιο και αργότερα που θα αρχίσουν οι υψηλές θερμοκρασίες να αντιμετωπίσουμε. Αξιοποιήσαμε αυτά που μας διαθέτει η πολιτεία. Αυτή είναι η πρώτη ερώτηση.